What's up, humans! Σήμερα έχουμε backflip tutorial με δύο πολύ καλούς μου φίλους. 5 ώρα έχουμε ραντεβού, ακόμα είναι πρωί σχετικά. Θα πάμε να φτιάξουμε κάτι να φάμε, να βγούμε βόλτα με τον Βίκτορ. Και ναι, παρακαλώ μην το δοκιμάσετε σπίτι ή έξω με φίλους που δεν έχουν εμπειρία πάνω σε αυτό. Good luck to me και θα δούμε τι θα γίνει. Τα λέμε σε λίγο. Peace! Η ώρα είναι περίπου 5, όπου να είναι θα ξεκινήσω, ετοιμάζω τα πράγματά μου. Άγχος, not gonna lie. Και ναι, πάω να βρω τους άλλους και να ξεκινήσουμε σιγά σιγά την προπόνηση. Τα λέμε σε λίγο. Μόλις φτάσαμε, τα παιδιά δεν έχουν έρθει ακόμα. Θα κάνουμε λίγο ζέσταμα, τους περιμένουμε και θα τα πούμε σε λιγάκι μόλις έρθουν και οι υπόλοιποι. Τα παιδιά εδώ, Mike και Nick, θα μάθουμε backflip, θα δείξει. Τα παιδιά είναι πολύ καλά, εγώ δεν είμαι πάλι. Θα δούμε σε λίγο. Θα εμπιστευτεί εμάς και θα τα καταφέρει. Εννοείται. Beast. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance, not the life I want to live, I want to take it. Ναι, δείξτε γκάνια. Λοιπόν, είμαστε εδώ με τα παιδιά, θα μας πούνε μερικά tips για το backflip. Λοιπόν, τι έχετε να μου πείτε, Λοιπόν, κοιτά, τεχνικές και τέτοια. tips για τεχνική για να το βελτιώσεις, δεν θα σου πω τώρα. Θα σου πω πώς θα ξεκινήσουμε. Okay. Λοιπόν, το πρώτο σημαντικό πράγμα στο backflip είναι ο φόβος. Γενικά το backflip σαν ακροβατικό είναι από τα πιο εύκολα. Ένας παράγοντας που κάνει ένας παράγοντας που κάνει... It's actually more about the height you get. Γιατί περισσότεροι έχουν το ύψος του, δηλαδή ένα πράγμα, ένα τέτοιο μπορείς να κάνεις. Οκ, ναι. Το θέμα είναι ότι ο μόνος τρόπος να χτυπήσεις το backflip είναι να το αρχίσεις και να το σταματήσεις στον αέρα. Εκεί πέρα, απλά να το σταματήσεις, να τα παραδώσεις όλα στον αέρα. Αν δεν το κάνεις αυτό το γυρνάς, δηλαδή και χαμηλό ύψος να πάρεις, μπορεί να βάλεις χέρια κάτω όσο αυτής, δεν θα πάρεις τίποτα. Άκου τώρα πώς θα ξεκινήσουμε. Γιατί όλοι φοβούνται αυτό με το λαιμό σίγουρα. Όλοι μου λένε και στα σχόλια, και μην πέσω με το λαιμό. Και εγώ αυτό φοβάμαι, ρε φίλε, και όλο αυτό. Γι' αυτό χρειάζεται εμάς. Ωραία, ναι, γι' αυτό. Λοιπόν, καταρχάς, props σε σένα γιατί θα το κάνουμε μόνο γρασίδι. Έτσι, κανένας εξοπλισμός, στρώματα κτλ. Γρασίδι μόνο. Άμα χτυπήσεις, χτύπησες. Και δεν είναι τόσο μαλακό αυτό το γρασίδι. Άσε ρε να τον προωθήσουμε λίγο. Μείνε μέχρι το τέλος για να δούμε τι θα γίνει. Θα πάω στο νοσοκομείο ή όχι. Λοιπόν, άκου πώς θα ξεκινήσουμε. Δεν θα σου πω πάρα πολύ τεχνική. Το θέμα είναι να σε γυρίσουμε εμείς για να σου φύγει ο φόβος. Ναι, okay. Πάμε, έλα κατευθείαν. Παρ' όλα αυτά δεν πρέπει να ξέρω στο περίπου. Λοιπόν, για αρχή, απλά θα πετάσεις τον εαυτό σου πίσω και εμείς θα σε γυρνάμε. Fuck. Το πρώτο πράγμα είναι να κάνεις landing. Είναι να κάνεις landing. Let's go. Backflip. Attempt νούμερο 1. Πάμε. 1, 2, 3. Λοιπόν, κοίτα, όποτε είσαι έτοιμος, έλα Μάρικε, για το ρωτέι, θα σε γυρίσουμε κιόλας. Εσύ θέλω να πεταχτείς πίσω να κάνεις ψηλή. Κοίτα, με ενδιαφέρει. Λοιπόν, τσέκαρε. Μη σκέφτεσαι στο backflip να κάνεις αυτό, να σκέφτεσαι κοίτα αυτό. Κάτω μια. Αυτό, ας πούμε. Τα πόδια θα αφήσω πιο χαλαρά. Απλά ενώ σαν κίνηση αυτό εδώ. Έτσι, τέλεια. Αλλά έτσι. Και να μαζέψω πόδια. Τι, κάτω μια άλλη στο άλμα που έκανες τώρα. Όχι, δεν σε γυρίσω, Αυτό το άλμα, τι θα ήθελα. Θέλω να κάνεις αυτό το άλμα και να πας λίγο πίσω. Να αρχίσεις λίγο πίσω. Αυτό, τέλειο. Λοιπόν, Τα χέρια είναι σωστά. Λοιπόν, κοίτα, άμα το κάνεις τώρα αυτό, το προσγειώσω. Όποτε είσαι έτοιμος, μόνος σου, εμείς θα γυρίσουμε, δεν χρειάζεται. Φυσικά πρέπει να καταλάβουμε. Όποτε είσαι έτοιμος. Attempt νούμερο 1, πάμε. Γεια σας, μαλάκες και εσάς. 3, 2, 1. Οκ. Φοβήθηκας κι άλλος, εγώ το κόψα, να ξέρεις. Ναι, λοιπόν, Απλά στο κάνω για να πεις το να το κάνεις. That was easy.
Μαλάκα δεν κουνήθηκε καθόλου. Καρφί, ωραίο. Νούμερο 2. Δώσ' το. Μπράβο, μπράβο, ήταν πολύ δικός, ήταν πολύ δικός. Λοιπόν, να σου πω, Μπορώ κάτσε, μπρο! λοιπόν, πάμε άλλο ένα έτσι καλό, πάμε άλλο ένα καλό. Έτσι που έχεις αυτοπεποίθηση τώρα. Δώσ' το, πάμε, ατέμ νούμερο 3. Νούμερο 3. Εσύ, άμα νιώθεις ότι ήταν πολύ καλή αυτή η προσπάθεια, άμα νιώσεις ότι μπορείς να θέσεις τα πόδια σου. Ήταν ωραία η προσπάθεια. Λοιπόν, εγώ πέτυχα. Μόνος ήταν, μόνος ήταν. Είσαι εδώ το βλέπεις. Πάμε λίγο πιο πέρα γιατί χιλάθος. Νομίζω πάει καλά, θα δείξει. This man needs a hospital. Έλα το φλεκ. Πάμε. 4. Μάη, ρωτήσεις. Έλα. Ανοίγεις νωρίς. Κάνεις έτσι, με τη δύναμη. Πάμε, ακόμα πιο intense. Πάμε. Πέμπτη προσπάθεια, πάμε πέμπτη προσπάθεια. Μόνος ήταν μόνος. Δεν σας κούμπλησα καθόλου. Δεν σας καλό. Να κρατήσεις λίγο παραπάνω. Άντε όλα με intense, έτσι, power. Μόνος. Έλα ρε μαλάκα. Δεν τον ακούμπησα. Τώρα το ένιωσα. Ήταν δικός. Να σου πω. Είμαι εδώ, μην κάνεις μαλακία. Για όλους εσάς που λέτε στο Instagram που ψηφίσατε ούτε σε 3 μέρες, ακόμα και η μάνα μου αυτό ψήφισε. Ναι ρε. Είσαι φοβερός, εγώ δεν ξέρω. Ούτε 15 λεπτά δεν είμαστε, έτσι. Πάμε. Το έκανε ρε. Για τόσο. Έλα, πρέπει να είναι όρθιο για να βρεθείς. Έλα μαλάκα, πάμε. Με motivation is real. Να σου πω, έλα, δώσε. Ποιο attempt ήταν αυτό ρε, 7 ή 8? Πάμε. 7 ή 8 ήταν αυτό attempt. Θα τα μετρήσουμε, θα γράφουμε. Πάμε. Μόνος, το έχεις πάνω, το πολύ άλλο. Όχι ρε μαλάκα. Είμαι εδώ. Πάμε. Το πάρες, όρθιο. Όχι ρε μαλάκα. Για πολύ λίγο. Καλά και εσείς είστε πολύ γαμάτοι. Παιδιά, η καλύτερη δάσκαλη εδώ. Φαίνεται σαν φαινόμαστε. Περίμενε. Μην έχω πει ότι έκανες και πριν. Πάμε. Ωραία. Ωραίος ρε. Τελείωσε. Παιδιά βγήκε. Δεν ξέρω πώς θα τρέχει, θα δούμε στο βίντεο μετά. Ούτε Θα κάνω κι άλλο ένα. Ούτε 15 λεπτά. Δεν ψωμίσω έκανα.
Μαλάκα, μου έχεις δίκιο. Το χέρι σου λύτησε. Το πόδι μου θα κάνω. Τα φάει. Αυτό, και πίσω. Πάμε, backflip check. Όρθιο. Έτσι. Πώς νιώθεις? Περήφανος. Πραγματικά. Λοιπόν, έχουμε συνταρακτικό interview. Πώς νιώθεις για όλους τους skaters που πάνε το μάτι τους σε 3 μέρες και το έμαθες σε μόνο 15 λεπτά? Σε 15 λεπτά. Οι φίλοι και δάσκαλοι πάρα πολύ καλοί. Να τους προτιμήσετε, θα τους έχω λήξει περιγραφή. Έφυγε ο φόβος, παιδιά μου, ο φόβος είναι όλα. Μου το λέγει και ο Κόγιας. Και Κόγια, ευχαριστώ bro για το support. Θα τα ξαναπούμε σε λίγο. Backflip με τη βοήθεια των καλών μου φίλων. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και τώρα θα παίξει λίγο street workout, calisthenics, πιο έτσι να δούμε. Πάμε. Backflip. Λοιπόν, να το προσγειώσεις τώρα, είναι locked. Ένα στο έδαφος, να το σφραγίσουμε. Ήταν τέλειο. Το νιώσα άπειρα τέλειο. Αυτό λοιπόν παιδιά ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Πατήστε ένα like αν σας άρεσε και ένα subscribe γιατί με βοηθάει. Παρακαλώ πολύ μην το δοκιμάσετε μόνοι σας. Ελπίζω να ανεβάζω ένα βίντεο κάθε Σάββατο ή Κυριακή. Κάπου εκεί. Θέλω να ανεβάζω ένα βίντεο τη εβδομάδα δηλαδή. Ελπίζω να πάνε όλα καλά. Πείτε μου τη γνώμη σας στα σχόλια. Και πείτε μου τι άλλο θα θέλετε να με δείτε να μάθω. Μήπως. Οπότε ναι, μέχρι την επόμενη φορά. Peace.